can I do now? Tetris. Μπράβο. Που είναι με τον Πρεβόλη, τον αντίπαλος, και με έναν όμιλο παιχνίδι του Παναξιακού. Εκεί αποφεύγει πολύ ωραία ο Νέρες. Μπαίνει στην μπάλα και βλέπει από αριστερά τον Νέρες που είναι εκτός περιοχής μόνος του, και τώρα πιέζει ο Πρεβόλης. Νέρες δοκιμάζει το σουτ. Στεφανής που παίζει με τον Διέγκο Νέρες. Πάντα με αντίπαλο τον Σταμάτη Πρεβόλη. Έρχεται και ο Διονύσης Πλαστουργός να βοηθήσει. Ο Αργεντίνος αποφεύγει τον Πλαστουργό με πολύ ωραία τρίμπλα. Ωραία η μπαλιά του στο δεύτερο δοκάρι. Το μισό του Παναξιακού, τον γηπεδούχο. Νέρες, Διέγκο Νέρες, για να δούμε την έμπνευσή του αυτή τη φορά. Έρχεται και ο Ζαγραβιδάκης σε βοήθεια. Νέρες κρατάει την μπαλά. Σεντράρι, είναι μόνος του εκεί ο Σαπαλίδης και πετυχαίνει τον γκολ. Στο 27ο λεπτό από την έμπνευση του Διέγκο Νέρες. Κλέβει την μπάλα ο Στεφανής. Σαπαλίδης αφήνει πολύ ωραία για τον Νέρες. 1-2 με τον Σαπαλίδη. Πολύ ωραία ενέργεια. Σαπαλίδης εκτελεί. Και είναι out. Παλάτσιος που βλέπει τον Νέρες. Είναι μόνος του ο Αργεντίνος ο Νέρες. Αποφεύγει και τον Παπαδόπουλο. Γυρίζει στο Σαπαλίδη που θέλει να σου φέρει μονοκόμματα. Παπαδόπουλο σωτήρια επέμβαση. Κάνει τώρα τον Τζανιδάκη που βγάζει τον Αργεντίνο τον Νέρες. Σαπαλίδης και εδώ είναι το 2-0. Από το λάθος του Ανεβλαβή, ο Νέρες ξανά δημιουργός. Πιέζει ο Αργεντίνος ο Νέρες και νικάει. Και όχι μόνο νικάει τον Κωστόπουλο, που φεύγει με πολύ περίτεχνο τρόπο και τον Κόντι. Έχουμε offside τώρα εδώ. Ο Αργεντίνος είναι όλα τα λεφτά σήμερα.